Μέσα σε διάστημα 2 περίπου ετών, το τηλεπικοινωνιακό τοπίο έχει αλλάξει ριζικά. Η ευρυζωνικότητα, όρος άγνωστος μέχρι πρότινος στους περισσότερους Έλληνες, γίνεται σταδιακά ένα απόσπαστο κομμάτι της γλώσσας μας και μέρος της καθημερινότητάς μας. Η γρήγορη πρόσβαση στο διαδίκτυο ανοίγει νέους δρόμους στον τρόπο που εργαζόμαστε, που επικοινωνούμε, που ψυχαγωγούμαστε. Το όραμα της Εθνικής Επιτροπής Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων είναι η δημιουργία μιας πλήρως απελευθερωμένης και ανταγωνιστικής αγοράς ηλεκτρονικών επικοινωνιών, στο επίκεντρο της οποίας θα βρίσκεται τόσο η καλή εξυπηρέτηση του καταναλωτή, όσο και η παροχή καινοτόμων ποιοτικών υπηρεσιών προς αυτόν. Οι Έλληνες καταναλωτές μπορούν πλέον να απολαμβάνουν υψηλές ταχύτητες πρόσβασης στο γεμάτο από πληροφορίες κόσμο του διαδικτύου. Μάλιστα, η κατακόρυφη αύξηση ταχυτήτων συνοδεύεται και από ραγδαία μείωση των τιμών. Παράλληλα, νέες καινοτόμες υπηρεσίες κάνουν την εμφάνισή τους. Χάρη στην απελευθέρωση του τοπικού βρόχου, οι καταναλωτές αποκτούν τη δυνατότητα να συνδέονται απευθείας με εναλλακτικούς παρόχους και να επιλέγουν πακέτα που συνδυάζουν υπηρεσίες τηλεφωνίας, ευρυζωνικής πρόσβασης στο διαδίκτυο και τηλεόρασης ή βίντεο μέσω διαδικτύου. Στις εξελίξεις αυτές, σημαντική είναι η συμβολή της Εθνικής Επιτροπής Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων. Κατά τη διάρκεια των 2 τελευταίων ετών, ο Εθνικός Ρυθμιστής Τηλεπικοινωνιών, που είναι η ΕΕΤ, δηλαδή η Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων, με τις συντονισμένες του ενέργειες, τόσο για τη ρύθμιση της αγοράς με βάση το νέο κοινοτικό πλαίσιο, όσο και κυρίως με την αυστηρή εφαρμογή του κανονισμού για την απελευθέρωση του τοπικού βρόχου, ενίσχυσε τον ανταγωνισμό και έδωσε όθηση στην ανάπτυξη της ευρυζωνικότητας με σημαντικά ωφέλη προς τον καταναλωτή. Σήμερα, λόγω της εξοικείωσης του κοινού με την ευρυζωνικότητα, περισσότερο από 1 εκατομμύριο νοικοκυριά έχουν ήδη ευρυζωνική σύνδεση και πολλές χιλιάδες ακόμη πρόκειται να αποκτήσουν στο άμεσο διάστημα. Εκτός σπιτιού ή επιχείρησης, η ευρυζωνική πρόσβαση στο διαδίκτυο είναι πλέον διαθέσιμη και με ασύρματα μέσα σε κεντρικά σημεία πολλών ελληνικών πόλεων. Και μάλιστα, σε πολλές περιπτώσεις το κόστος είναι μηδέν. Γι' αυτό, ολοένα και συχνότερα συναντάμε την εικόνα μαθητών, φοιτητών ή επαγγελματιών εξοπλισμένων με φορητούς υπολογιστές σε δημόσιους χώρους να εργάζονται ή απλώς να σερφάρουν στο διαδίκτυο χάρη σε δημόσια και ιδιωτικά δίκτυα Wi-Fi. Επιπλέον, αναπτύσσεται σταδιακά και η δυνατότητα πρόσβασης σε κινητές ευρυζωνικές υπηρεσίες, γεγονός που σημαίνει ότι μπορούμε να έχουμε γρήγορη σύνδεση στο διαδίκτυο από οποιοδήποτε σημείο, ακόμη και εν κινήσει. Βασιζόμενες σε τελευταίας γενιάς δίκτυα κινητής τηλεφωνίας, οι εταιρείες του κλάδου προσφέρουν σύνδεση σε υψηλές ταχύτητες και με προσιτό κόστος, όπου και αν βρισκόμαστε. Η ευρυζωνικότητα είναι εδώ και ωθεί την Ελλάδα προς μια νέα ψηφιακή εποχή.